Στο σημερινό επεισόδιο θα φουσκώσουμε από περηφάνεια. Θα συγκινηθούμε και κάποιοι από εμάς, όσο σκληροί και να είμαστε, μπορεί να αφήσουμε ένα δάκρυ να κυλήσει. Σοβαρά μιλάμε. Σήμερα θα γνωρίσουμε τον άνθρωπο που με την πορεία του πάλεψε ενάντια στην παρακμή και το αναπόφευκτο. Ο άνθρωπος που όταν όλα έδειξαν να χάνονται, στάθηκε περήφανος και μόνος του σήκωσε πάνω του την κληρονομιά της βασιλείας των Ρωμαίων. Όταν όλα έδειξαν να σβήνουν, έγινε με τη θυσία του ο Πυρσός που οδήγησε το γένος στους σκοτεινούς αιώνες που ακολούθησαν. Θα γνωρίσουμε τον Δράκο της Ρωμιοσύνης, τον τελευταίο βασιλέα των Ελλήνων και Ρωμαίων, τον Κωνσταντίνο Δραγάτσι Παλαιολόγο. Γεννιέται στο παλάτι των Λαχερνών το 1404. Είναι ο τέταρτος γιος του Μανουήλ του δεύτερου Παλαιολόγου και της Έλενας Ντράγκατς, κόρης του Σέρβου ηγεμόνα της κοιλάδας του Στριμώνα, Κωνσταντίνου Ντράγκατς, από τον οποίο ο μικρός Πορφυρογέννητος θα πάρει και το όνομά του. Ο Κωστάκης θα περάσει τα πρώτα χρόνια της ζωής του στην άνεση του παλατιού, τα πρώτα και μοναδικά του ξέγνιαστα χρόνια, και θα κάνει ό,τι κάνουν τα αρχοντόπουλα. Ασχολείται με το κυνήγι, την ιππασία, εκπαιδεύεται στον πόλεμο και τη διοίκηση. Παρόλη την πολιτική παρακμή, η Κωνσταντινούπολη περνάει μια πνευματική αναγέννηση, γεγονός που θα επηρεάσει βαθύτατα τον νεάρο πρίγκιπα. Έτσι, με το που ενηλικιώνεται και επειδή είναι καλό παιδί και στις ιππασίες και στα γράμματα, ο μπαμπάς του δίνει να κυβερνήσει τις πόλεις της Θράκης, που είχαν μείνει στο βασίλειο, με βασικότερες την Αχίαλο και τη Μεσημβρία. Δεν θα προλάβει όμως να χαρεί τα παραθαλάσσια θέρετρά του. Ο Σουλτάνος Μουράτ επιτίθεται στην Κωνσταντινούπολη. Ο Κωνσταντίνος είναι πολεμιστής και έτσι σπέβδει να υπερασπιστεί τη βασιλεύουσα, μαζί με τον αδελφό του Ιωάννη αποκρούν τις επιθέσεις των απίστων. Ο Μουράτ αποχωρεί, αλλά λαιλατεί τα πάντα, από τη Μακεδονία έως την Πελοπόννησο. Ο καημένος ο πατέρας του διαβαίνει την Ανατολική Ευρώπη να βρει βοήθεια εναντίον των Τούρκων, αλλά κανένας δεν μπορεί να βοηθήσει. Για να μην ισοπεδώσει τα πάντα ο Μουράτ, του παραχωρούνται οι πόλεις της Θράκης και επικρατεί ειρήνη. Έτσι ο Κωνσταντίνος, χωρίς δικές του πόλεις, τι να κάνει, στριμώχνεται με τον αδερφό του το Γιάννη στα Ανάκτορα. Ο Μανουήλ, εξαντλημένος και απογοητευμένος, πεθαίνει. Ο Ιωάννης στέφεται βασιλέας. Τα ενδιαφέροντά του είναι η θεολογία και οι γοητευτικές κυρίες. Ο Κωνσταντίνος απ' την άλλη θυμάται το 1422 και βλέπει τι έρχεται. Επιδιορθώνει τα τείχη, σκάβει την Τάφρο. Καλά, όχι ο ίδιος, εντάξει, καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Επίσης φτιάχνει μια ομάδα σωματοφυλάκων καλά εξοπλισμένων και εκπαιδευμένων, και όταν σκάνε επιδρομές στα περίχωρα τους την πέφτει. Λίγο επειδή πράγματι τα πάει καλά, λίγο επειδή με τη στάση του δημιουργεί ένταση στις βυζαντινο-τουρκικές σχέσεις, ο Ιωάννης τον μεταθέτει στον Μιστρά να βοηθήσει τα υπόλοιπα αδέλφια. Η πρώτη του θητεία στο Μιστρά είναι η ευκαιρία να δείξει ποιος είναι. Μαζεύει το στρατό του δεσποτά του και την πέφτει στους Φράγκους. Πολιορκεί το φρούριο της Γλαρέντζας, που ανήκει στον ηγεμόνα της Υπήρου Κάρολο Τόκο. Ο ελληνικός στόλος, στελεχωμένος από μονεμβασιώτες, συντρίβει τις δυνάμεις του Τόκο στις Εχινάδες. Έτσι ο Κάρολος δίνει στο Κωνσταντίνο για γυναίκα τη 18χρονη ανιψιά του Μαγδαληνή, η οποία βαφτίζεται και Ορθόδοξη. Του δίνει και αναγκαστικά πρίκα το φρούριο της Γλαρέντζας και του Χλεμουτσίου. Και κάστρα και πιπινάκι. Από τη νέα βάση που καταλαμβάνει ο Κωνσταντίνος, χτυπάει αλίπητα τους Φράγκους και έτσι ξεκινεί την πολιορκία στην Πάτρα, που είναι κτήση του ίδιου του Πάπα. Στις μάχες πολεμάει ο ίδιος στην πρώτη γραμμή. Την ημέρα της αναλήψεως, απελπισμένος ο διοικητής της πόλης, ο επίσκοπος Μαλατέστα, ζητάει άδεια να μεταβεί στην Ιταλία να ζητήσει βοήθεια, με τον όρο ότι αν δεν γυρίσει ως την 1η Ιουνίου, η πόλη θα παραδοθεί. Οι μέρες περνάνε ήρεμα με εκεχηρία μεταξύ Λατίνων και Ελλήνων, και ενώ από την Ιταλία δεν έρχεται κανένα νέο, έρχονται μαντατοφόροι του Μουράτ που για κάποιο λόγο θεωρεί πως έχει δικαίωμα στην πόλη. Ο Κωνσταντίνος απλά αγνοεί τις τουρκικές απειλές και εισέρχεται την 1η Ιουνίου. Οι κάτοικοι, μετά από αιώνες κατοχής, πανηγυρίζουν, ενώ αναθαρρυμένοι οι αφοί παλαιολόγοι βαράνε τους Λατίνους σε όλο το Μορέα. Μία χτίδα ελπίδας φαίνεται στην Πελοπόννησο. Ο Πάπας όμως τα έχει πάρει στο κρανίο και μισθώνει καταλανικές γαλέρες, οι οποίες καταλαμβάνουν τη Γλαρέντζα. Ο Κωνσταντίνος δωροδοκεί τον Ισπανό ναύαρχο και του παραδίδει το φρούριο πίσω. Βλέποντας όμως ότι λόγω έλλειψης τόλου δεν θα μπορέσει να την κρατήσει, θα πάρει μια ακραία απόφαση. Την ισοπεδώνει ώστε να μην μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως βάση από τους εχθρούς.
Λίγο καιρό μετά η σύζυγός του πεθαίνει. Γεγονός που θα θεωρηθεί θεία τιμωρία, με τα επιστημονικά δεδομένα της τότε εποχής πάντα. Η πολιτική του Κωνσταντίνου θα επηρεαστεί από τις ιδέες του φιλοσόφου Γεωργίου Πλήθωνος Γεμιστού, με βασικούς άξονες τη βελτίωση της ζωής των απλών ανθρώπων, την επιβολή των νόμων έναντι της ασυδοσίας των πλουσίων, την εθνικοποίηση του στρατού, καθώς και την ενδυνάμωση της ελληνικής εθνικής συνειδήσεως στους κατοίκους. Και όταν κάποιος τα προσπαθεί αυτά, ξέρετε ποιοι χαλιούνται. Οι πλούσιοι ευγενείς, που η κατάσταση παρακμής τους επιτρέπει να κάνουν ό,τι γουστάρουν. Έτσι ξεκινάνε τα κλασικά εσωτερικά μπερδέματα. Οι ευγενείς αντιδρούν και μάλιστα έρχονται σε σύγκρουση με τους αδελφούς του. Αλλάζει φέουδα με τον Θωμά Παλαιολόγο και μετακινείται στα Καλάβρητα. Κάποια στιγμή τα πράγματα ξεφεύγουν μαζί με τον αδελφό του Θεόδωρο, αλλά γενικά επεμβαίνει ο ίδιος ο αυτοκράτορας και τους συμμαζεύει. Τελικά το 1435 καλείται στην Κωνσταντινούπολη και αναλαμβάνει καθήκοντα αντιβασιλέα, καθώς ο Ιωάννης ετοιμάζεται για μια τρελή διπλωματική αποστολή στην Ευρώπη. Ξέρετε, από αυτές που πάμε στο εξωτερικό και κλεγόμαστε που μας κάνουν bullying τα κακά παιδιά στο σχολείο. Σαν αντιβασιλέας προσπαθεί να οργανώσει το στρατό, να δημιουργήσει αντιοθωμανικές συμμαχίες και απελευθερώνει χριστιανούς εχμαλώτους. Το 1440 ο Ιωάννης επιστρέφει. Όχι μόνο επιστρέφει, αλλά πρίζει τον Κωνσταντίνο να παντρευτεί και να κάνει παιδάκια. Έτσι, το 1441 θα παντρευτεί στη Μυτιλήνη την 22χρονη Εκατερίνη Γατελούζο, κόρη του Γενουάτη Άρχοντα της Λέσβου. Η Εκατερίνη θα μείνει έγκυος, ενώ ο Κωνσταντίνος μετακινείται στον Μιστρά για να αναδιοργανώσει τις κτήσεις του. Το 1442 όμως, ο άλλος αδελφός του, ο Δημήτριος, ναι ήταν 5 Παναθεμάτους, πολιορκεί με τη βοήθεια των Οθωμανών την Κωνσταντινούπολη. Μπαίνει στο καράβι ο Κωνσταντίνος, φορτώνει τη γυναίκα του με την κοιλιά στο στόμα από τη Μυτιλήνη και πάει να σώσει την πόλη. Ο Οθωμανικός στόλος όμως ανιχνεύει το καράβι και τους καταδιώκουν ως τη Λίμνο. Εκεί κλείνονται στο κάστρο της Μυρίνας, που αν και αντέχουν την πολιορκία, η άτυχη Κατερίνα, βλέποντας τη σφαγή των αμάχων από τους Οθωμανούς, θα αποβάλει και θα πεθάνει και η ίδια. Αν και συντετριμμένος από την προσωπική του ατυχία, ο Κωνσταντίνος θα σπεύσει στην Κωνσταντινούπολη για να πολεμήσει, αλλά η πολιορκία λύεται, καθώς οι Οθωμανοί δέχονται επίθεση από το Εμιράτο της Καραμανίας. Ο Ιωάννης παραχωρεί τη Σιλυμβρία στον Κωνσταντίνο για να είναι κοντά στην πόλη. Αλλά ο Θεόδωρος ζηλεύει και ζητάει τώρα ανταλλαγή. Ο Κωνσταντίνος δέχεται και έτσι γυρνάει πλέον στο Μιστρά. Ένας αγώνας αναδιοργάνωσης ξεκινάει. Οχυρώνει μόλις 40 μέρες το τείχος στον Ισθμό που είχε διαλυθεί από τις τουρκικές επιδρομές. Χωρίς να κινδυνεύει πλέον από αυτές τις επιδρομές, ανασυντάσσει το στρατό του δεσποτά του. Για να γίνουν όλα αυτά, επιβάλλει φόρους στους ευγενείς και αυτοί αντιδρούν. Ανάμεσα σε αυτούς που αντιδρούν βρίσκονται πολλές ισχυρές οικογένειες. Και μάλιστα καλούν τον Μουράτ για να έρθει να τους απελευθερώσει. Ο Κωνσταντίνος προλαβαίνει και πριν εμφανιστούν οι Τούρκοι στον ορίζοντα, ισοπεδώνει τους τασιαστές. Μάλιστα συμμαχεί στη Χριστιανική Λίγκα που δημιουργεί ο Πάπας. Έλληνες, Βενετοί, Αλβανοί, Ούγγροι, Βλάχοι και πολλοί άλλοι Ευρωπαίοι εθελοντές ενώνονται με σκοπό να πετάξουν τους Τούρκους έξω από την Ευρώπη. Το 1444 ο Κωνσταντίνος επικεφαλής του στρατού εφορμά από τον Ισθμό. Το Δουκάτο των Αθηνών υπό την ηγεσία των Λατίνων γίνεται φόρο υποτέλεια στο Μιστρά. Οι Τούρκοι αποθούνται προς τα βόρεια. Τα αυτοκρατορικά λάβαρα κυματίζουν ξανά σε όλη την Νότια Ελλάδα. Οι βλαχόφωνοι της Θεσσαλίας στη θέα του ελληνικού στρατεύματος βαράνε από βορειοδυτικά τους Τούρκους στον Θεσσαλικό κάμπο και τους εκδιώκουν. Η φήμη του Κωνσταντίνου εκτοξεύεται. Είναι πλέον 40 ετών, ψηλός, μελαχρινός, με εντυπωσιακό παράστημα, ευθύς και ειλικρινής, ικανός υπέας και πολεμιστής. Η φήμη του έχει φτάσει στο απόγειο. Οι μεγάλες του επιτυχίες στα πεδία των μαχών, σε συνδυασμό με το λογοπαίγνιο του ονόματός του, θα του δώσουν το προσωνύμιο Δράκος ή Ντράγκασιτς, που σημαίνει γιος του Δράκου από τους στρατιώτες και από το λαό. Το 1445 ο στρατός του θα καταλάβει το Γαλαξίδι και όλη τη Φωκίδα και έτσι θα εκδιώξει τους Βενετούς από την Βιτρίνιτσα, στον Κορινθιακό κόλπο. Συνορεύει πλέον με τα εδάφη του Γέργιου Καστριώτη και ετοιμάζεται να χτυπήσει τους Τούρκους στη Μακεδονία, ενώ ο σταυροφορικός στρατός υπό την ηγεσία των Ούγγρων κατεβαίνει από τον βορρά. Οι Τούρκοι όμως δεν έχουν πει την τελευταία τους λέξη. Ο Μουράτ που είχε βγει στη σύνταξη επιστρέφει στη θέση του Σουλτάνου.
λαδώνει τους Γενουάτες και περνάει τα ανατολικά στρατεύματά του στην Ευρώπη. Συντρίβει τους σταυροφόρους στη Βάρνα και εισβάλλει στη Θεσσαλία. Ο Κωνσταντίνος, παρόλη τη μαχητικότητά του, ξέρει πως η αντίσταση μόνο σφαγή θα προκαλέσει. Υποχωρεί και προσπαθεί να βρει έναν συμβιβασμό, ώστε οι κάτοικοι της Θεσσαλίας και της Στερεάς να γλιτώσουν. Ο Μουράτ αρνείται, ισοπεδώνει και λαιλατεί μέχρι που φτάνει στον Ισθμό. Εκεί ο Κωνσταντίνος θα σταθεί να πολεμήσει. Τα κανόνια των Οθωμανών θα ισοπεδώσουν το τείχος και οι φοβισμένοι άνδρες του θα διαλυθούν. Ο Κωνσταντίνος κλείνεται στο φρούριο του Μιστρά, ενώ οι Τούρκοι ρημάζουν την Πελοπόννησο. Τελικά αναγκάζεται να γίνει φόρο υποτελής και οι εισβολείς αποχωρούν με 6.000 αιχμαλώτους. Το όνειρο μιας ελεύθερης Ελλάδας δείχνει να σβήνει. Το 1448 ο Ιωάννης Παλαιολόγος πεθαίνει. Ως ικανότερος από τους αδελφούς Παλαιολόγους, ο Κωνσταντίνος εκλέγεται από τη σύγκλιτο αυτοκράτορας. Ναι, ρωμαϊκό κράτος είναι και έχει ακόμα σύγκλιτο. Η στέψη γίνεται στον Μιστρά, τη μέρα των Θεοφανίων του 1449. Τον Μάρτιο ο Κωνσταντίνος θα καταφέρει τελικά να βρει καράβι για την Κωνσταντινούπολη. Ρε, είχαν κάνει τη βασιλεύουσα άγωνη γραμμή, λέμε. Η είσοδος στην Κωνσταντινούπολη θα είναι θριαμβευτική. Ο λαός έχει αναποθέσει τις ελπίδες του στον Δράκο. Ο νέος βασιλέας ξέρει τι τον περιμένει. Αρνείται να φορέσει τα πολυτελή ενδύματα της στέψης που λαμποκοπάνε, λες και είναι κανένας pop star των 80's, και μπαίνει έφυπος με τον πορφυρό μανδύα του σαν πολεμιστής. Η διακυβέρνησή του είναι ένας αγώνας δρόμου για να σώσει ό,τι μπορεί να σωθεί. Ο Πάπας πιέζει για την ένωση των εκκλησιών. Ο Κωνσταντίνος γνωρίζει ότι χωρίς την βοήθεια των υπολείπων Ευρωπαίων δεν υπάρχουν ελπίδες. Δέχεται την ένωση. Ο άνδρας που εκδίωξε τους Λατίνους από την Πελοπόννησο αναγκάζει να τους παρακαλέσει για να σώσει την πόλη του. Ταυτόχρονα προσπαθεί να κερδίσει την εμπιστοσύνη του λαού του. Οι ισορροπίες είναι εύθραυστες. Ο λαός απομακρύνεται από τον ενωτικό βασιλέα και οι Λατίνοι απ' την άλλη δυσπιστούν ενάντια στους υποκριτές Έλληνες. Η στέψη στην Αγία Σοφία δεν θα γίνει ποτέ, καθώς τα πνεύματα είναι τεταμένα. Το 1451 ο νέος Σουλτάνος Μωάμεθ ανεβαίνει στον θρόνο. Ελάχιστοι βλέπουν αυτό που θα έρθει σύντομα. Ο Σουλτάνος δεν κρατάει καν τα προσχήματα. Οθωμανικά φρούρια χτίζονται εντός της αυτοκρατορικής επικράτειας. Ο Κωνσταντίνος κάνει τις τελευταίες εκκλήσεις προς τους αδελφούς χριστιανούς της Δύσης και ελάχιστες ενισχύσεις θα εμφανιστούν στην Κωνσταντινούπολη. Ο Μωάμεθ προνοεί και χτυπάει οποιονδήποτε μπορεί να στείλει βοήθεια στην Κωνσταντινούπολη. Τον Απρίλιο του 1453 ένας τεράστιος Οθωμανικός στρατός 30.000 με επίλεκτους πολεμιστές, μάζες ατάκτων και την τελευταία λέξη της πολιορκητικής τεχνολογίας εμφανίζεται στα τείχη της πόλης. Απέναντί τους βρίσκονται περίπου 5.000 Έλληνες και 3.000 δυτικοί πολεμιστές. Παρόλο που οι προτάσεις παράδοσης είναι δελεαστικές, ο Κωνσταντίνος αρνείται. Ξέρει ότι η πόλη είναι η ψυχή της Ρωμιοσύνης. Ως βασιλέας Ελλήνων και Ρωμαίων πλέον αρνείται όλες τις προτάσεις. Όλο τον Απρίλιο και τον Μάιο οι Οθωμανικές επιθέσεις αποκρούονται από τους ψυχωμένους υπερασπιστές, με τον βασιλέα να μάχεται πολλές φορές ο ίδιος με το σπαθί στο χέρι. Μέχρι τελευταία στιγμή ελπίζει ότι μπορεί να σώσει την πόλη. Την 3η 29 Μαΐου, και αφού αποκρούονται 2 τουρκικές έφοδοι, οι επίλεκτοι στρατιώτες του Σουλτάνου επιτίθονται στους εξουθενωμένους υπερασπιστές. Τα τουρκικά λάβαρα ανεμίζουν πλέον στους προμαχώνες και η κραυγή πόλης σε άλλο ακούγεται φρικιαστικά. Ο Κωνσταντίνος, βλέποντας ότι η πόλη χάνεται, με δάκρυα στα μάτια και φωνάζοντας «Η πόλη μου αλώθηκε, δεν μπορώ να ζήσω άλλο έτσι», όρμηξε στο πλήθος των εχθρών και αφού έριξε πολλούς νεκρούς, περικυκλώθηκε και φωνεύτηκε. Οι ιστορικές μαρτυρίες δεν συμφωνούν αν το σώμα του βρέθηκε. Η επικρατέστερη εκδοχή είναι ότι το σώμα του βρέθηκε και εκτέθηκε από τον Σουλτάνο σε όλη την επικράτεια για να δείξει ότι ο Δράκος δεν ζούσε πλέον. Για τον λαό όμως τα πράγματα δεν έγιναν έτσι. Ο Κωνσταντίνος δεν παραδόθηκε ποτέ. Η πόλη έπεσε, αλλά η ψυχή της παρέμεινε ελεύθερη. Η ιστορία έγινε θρύλος και ο θρύλος έγινε ισχυρότερος από την ίδια την ιστορία. Ο βασιλιάς ποτέ δεν φωνεύτηκε. Περικυκλώθηκε, αλλά λίγο πριν πεθάνει, ο χρόνος πάγωσε. Και ένας άγγελος Κυρίου κατέβηκε από τον ουρανό, τον μαρμάρωσε και τον φυγάδευσε από το πεδίο της μάχης. Από τότε περιμένει σε κρυφό σημείο μαρμαρωμένος, περιμένοντας τον άγγελο να τον ξυπνήσει και να οδηγήσει με το σπαθί στο χέρι ξανά τον λαό του.
να ξαναπάρει πίσω ό,τι είναι δικό του. Ο βίος του Κωνσταντίνου Παλαιολόγου είναι μια μάχη ενάντια στο αναπόφευκτο. Όλη του η ζωή είναι μια προσπάθεια επαναφορά της τάξης σε ένα ένδοξο παρελθόν, καταδικασμένη να αποτύχει, τραγικός ήρωας σε μια νέα εποχή. Αντιστάθηκε στον χρόνο, τα τείχη γκρεμίστηκαν, ο λαός του υποδουλώθηκε, αλλά ο ίδιος δεν παραδόθηκε. Καμία συνθήκη δεν έκαμε, όπως είπε και ο γέρος του Μοριά. Τελικά πολέμησε και νίκησε τον χρόνο. Το όνομά του έμεινε με χρυσά γράμματα στις σελίδες της ιστορίας και προπαντός στην ψυχή των Ελλήνων. Είναι ο βασιλέας των Ελλήνων, ο Δράκος, ο Κωνσταντίνος Δραγάτσης Παλαιολόγος. Και ποιος να ξέρει, ίσως κάπου να περιμένει μαρμαρωμένος τον άγγελο του Κυρίου. Εάν σας άρεσε το σημερινό επεισόδιο, πατήστε like, κάντε subscribe και αν θέλετε να μας στηρίξετε ενεργά, μπορείτε να το κάνετε μέσω Patreon. Ένα θερμό ευχαριστώ στον Αθανάσιο 95GR που μας έφτιαξε το μοντέλο του Κωνσταντίνου Παλαιολόγου και ένα τεράστιο ευχαριστώ στα μέλη του Patreon, τα οποία μας στηρίζουν ενεργά και μας δίνουν κουράγιο να συνεχίζουμε. Και ένα προσωπικό ευχαριστώ στον Ήξορ με το βαθμό του Σπαρτιάτη Οπλίτη. Έως την επόμενη φορά, να είστε καλά.